Ρίξε τον κάτω. Όχι πουλστικά αρχίδια. Πιάσ' το και ρίξε το κάτω, ρε. Φέρ' το κινητό τώρα, μαλάκα εδώ. Άσε το κινητό εδώ. Στο γιακάκι τι το πιάσεις, τι θα με κάνεις στο γιακάκι, για πιάσω. Θα σε ρίξω. Γονατίστε ένας για να πάρετε τέτοιο, ρε. Έτσι. Τσιγαράκι, καιρός τσιγαράκι. Φωτίτσα. Πολύ μ' αρέσει αυτό. Αντιδρέψεις αυτός. Μάτε εναντίον Δίας. Τίποτα δεν παρνεκάешь. Και να το Δίας! Δίας! Δίας Αθηνών! Άστο. Δίας Αθηνών. Σου την έφερε. 1-0. Δίας Αθηνών. Κέρδισε η Δίας. Ρόμπα. Ρόμπα. Και 9 χρόνια μεγαλύτερος. Και 9 χρόνια μεγαλύτερος. Πραγματικά. Θα θέλω να το σβήσει μετά. Τα παρατάς, τα παρατάς. Τα παράτησες. Τα παράτησες. Τίποτα. Κέρδισε 9 χρόνια μεγαλύτερος του και Δίας Αθηνών. Είναι τώρα τι. Και να τον ρίξω τι θα γίνει. Και με τα, παίζω, και με φέρεις. τα τζάμπου για πλάκα τον πες στα αυτιά. Κοίτα με την παρακλάμα εδώ που στείλει μαλακιά που στείλει ένα. Πώς την είπε? Αποστολή είναι. Παλακλά. Μπράβο. Ρόμπα. Ρόμπα. Τι με τα σίγουρα στα μανίκια, κατέβασε το ρόμπα και έκανε. Μην συνέχεσαι. Δεν θα έχει μάχη. Ρόμπα και έκανε. Βγάλω το τζάκετ και ξαναπροσπάθησε. Ναι, αυτό δεν φοράει τζάκετ. Βγάλω το τζάκετ και ξαναπροσπάθησε. Είσαι βραδικίνητος. Πάλι. Τραβάει βίντεο, ναι. Πάλι. Τράβα και από εδώ λίγο. Πώς τραβάει ρε Χριστό. Δεν ξέρω, ναι. Θα την πείσουμε ρε πλάκα. Δηλώσεις. Κοκοκοκοκοκο. Έτσι όπως είχα πιασμένο, συγκυρώνω ανάποδα. Αλλά αυτό είχα μην χτυπήσει το κεφάλι. Χειρόνια λαβή. Εκεί δεν έχει πέτρες. Τι λέει τώρα. Εκεί είναι μαλακούρες, χειρονοί. Εκεί, όχι εδώ στις πέτρες ρε βλάκες, εκεί. Εκεί. Μακριά, πιο μακριά, όχι εκεί. Πιο εκεί. Α, γεια σας. Α, αυτά είναι. Σύρεμας. Αυτά είναι σύρμα. Σύρμα. Σύρμα είμαστε άστο. Μια φορά μου παλέψουν, γόνιψα. Ω! Για να δούμε Δίας, για να δούμε Δίας εναντίον Ματ. Για να δούμε Ματ. Προσπαθεί το Ματ. Χαμηλό βάρος. Δίας Αθηνών, ναι. Τον έχει δέσει πιόκο. Δίας Αθηνών. Γυρνάει το Ματ. Γυρνάει το Ματ. Γυρνάει το Ματ. Πάμε σε πορνές! Δεν τα παρατάει το Δίας Αθηνών. Γυρνάει το Ματ. Γυρνάει το... Χειρόνια λαβή. Πριν πήγε πάνω σε τσαλιάρμα, γι' αυτό τον άφησα. Ναι, το γνωρίζω. Τώρα εδώ σαν το παρτάλι μου πήγαινε. Και πιστεύω ήταν και πολύ χαλαρός που είχε μέσα τσέπη απ' Έφτιαξες που έβγαλες αυτά τα αυτιά του. Μαλαγιά. Πήγε μέσα στο μάτι και δεν έβλεπα. Μαλαγιά. Ήμουν έτσι. Μετά πήγε πάνω σε τσαλιάρα, γι' αυτό τον άφησα. Να τσαλώνομασταν εκεί. Αφού ξανασηκώθηκα. Δεν ξανασηκώθηκα. Κλείσε το Σάνι. Και σβήστε το.